παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο μας βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα σας λέω πώς να φτιάξετε χειροποίητο μπαρούτι από σπίρτα. Όπως βλέπετε έσπασα λίγο παραπάνω μπαρούτι και το επόμενο βήμα που θα χρειαστεί, που θα κάνετε, είναι να πάρετε ένα ουδί, να ρίξετε μέσα στο μπαρούτι, να το κάνετε τελείως σκόνη. Και αφού το κάνετε σκόνη, το μπαρούτι σας είναι έτοιμο. Σκέφτομαι στο μέλλον ένα βίντεο που να σας εξηγώ πώς να φτιάξετε ένα χειροποίητο δυναμητάκι με χειροποίητο μπαρούτι. Και ναι, άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε subscribe. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.